βρήκα. Πράγματι, όπως όλοι οι νησιώτες, τα κρητικά νησιά δέχονται καθημερινά από τα μέσα Απριλίου του 2015 και μετά ένα μεγάλο κύμα μεταναστών. Ναι, αλλά κύριε Περιφερειάρχα, τώρα βλέπουμε ότι το κύμα, παρά τις κακές καιρικές συνθήκες, είναι μεγαλύτερο. Δηλαδή, μόλις την Πέμπτη, 1.700 άτομα, 1.700 ψυχές αποβιβάστηκαν με όλους τους άλλους νεκρούς, αγνοούμενους στο Αιγαίο, αποβιβάστηκαν στα νησιά μας. Χθες, στη Λέσβο, αποβιβάστηκαν 2.584. Α, τι λέτε τώρα. Τεράστιος αριθμός. Προχθές 2.470. Κοιτάξτε, τώρα δηλαδή αντιλαμβανόμαστε ότι είναι πολύ μεγαλύτερο έτσι. το κύμα από αυτό που αντιμετωπίσαμε το 2015. Και είναι αυτό που λέμε συνέχεια και προς τους φίλους μας, τους εταίρους, ότι αυτό δεν σταματάει, επιτείνεται. Ακριβώς. Και παρά τη συμφωνία που έχει γίνει με την Τουρκία, δεν υπάρχει καμία ανάσχεση των ροών. Και επιτρέψτε μου να πω ότι η κατάσταση είναι δραματική. Γιατί αν σκεφτεί κανείς ότι έχουμε ένα χειμώνα, ο οποίος ειδικά τις τελευταίες μέρες είναι βαρύς χειμώνας, οι περισσότεροι άνθρωποι βγαίνουν σε κατάσταση υποθερμίας. Βέβαια, σοκ. Και όλο αυτό θα πρέπει να το αντιμετωπίσει μια κοινωνία η οποία έχει πεπερασμένες δυνατότητες. Αλήθεια είναι αυτό που θέλω να σας ρωτήσω. Τι άλλο μπορούν να κάνουν οι νησιώτες μας όταν, για παράδειγμα, σε ένα χωριό, λέω εγώ, 100 οικογενειών, περνούν την ημέρα 600 πρόσφυγες. Δηλαδή, πώς να το αντιμετωπίσουν, Τώρα, από πού έρχονται κυρίως, από ανατολικά ή από βόρεια? Περισσότερο είναι από το βόρειο-ανατολικό τμήμα, αλλά υπάρχουν και μέρες που είναι και από το νότιο τμήμα και συγκεκριμένα η περιοχή έξω από το αεροδρόμιο. Δηλαδή, υπάρχουν πάρα πολλές φορές που επιστρέφοντας εγώ με την πρωινή πτήση στην Μυτιλήνη, την ώρα που πάει να προσγειωθεί το αεροπλάνο, βλέπουμε τις βάρκες οι οποίες πλησιάζουν. Μέχρι να προσγειωθεί το αεροπλάνο, οι άνθρωποι έχουν αρχίσει και βγαίνουν. Και μάλιστα με πολύ χαμηλές θερμοκρασίες. Σε πολύ μεγάλη δυσκολία και εικόνα. Έχετε κάνει εσείς, οι συνεργάτες σας, τα στελέχη της περιφέρειας, οι απλοί κάτοικοι, έχετε κάνει μια τιτάνια προσπάθεια. Αλλά βλέπουμε και το εξής. Πάρα πολλές μη κυβερνητικές οργανώσεις, δεν ξέρω με ποιο δικαίωμα πήραν να βρίσκονται στο νησί, να κάνουν συντονισμό. Άνθρωποι άσχετοι, το λέγαμε και τις προηγούμενες εβδομάδες, την προηγούμενη εβδομάδα ευτυχώς είπαμε, κάποιος ήλεγξε τους ανθρώπους που κυκλοφορούσαν με ένα στιθοσκόπιο στο στήθος και δεν ήταν γιατροί. Δηλαδή, πού πάει αυτό το πράγμα? Πράγματι, από κάποια στιγμή και μετά είχαμε μία αθρώα ροή μη κυβερνητικών οργανώσεων. Βεβαίως, κανένας δεν υποτιμά την εθελοντική προσφορά και τη συμβολή του εθελοντισμού. Διότι κακά τα ψέματα, με τη συμβολή των εθελοντών, μπορούμε και αντιμετωπίζουμε όλο αυτό το καιρό το πολύ μεγάλο κύμα μεταναστών. Για να μην είμαστε υπερβολικοί, πέρα από τις μη κυβερνητικές οργανώσεις και κάποια πράγματα που τα ξέρετε καλύτερα από εμάς και εμείς απλά τα διαβάζουμε, υπάρχει και ένα αυθεντικό εθελοντικό κίνημα από νεολαίους που είναι σε ομάδες αλληλεγγύης, που πάνε και βοηθάνε και διατίθενται προσωπικά και έχω εμπειρία. Και είναι σε συνεργασία, αλλά βλέπουμε άλλους που είναι άσχετοι, Χρήστο μου. Παρισφρίουν και άσχετοι. Δεν υποτιμούμε αυτή την προσφορά η οποία είναι υπερπολίτιμη. Αλλά από αυτό το θέμα μέχρι που να φτάσουμε σε μια ανεξέλεγκτη δράση μη κυβερνητικών οργανώσεων, τις οποίες κανένας δεν γνωρίζει ακριβώς ποια είναι η δράση τους, το τι θέλουν να κάνουν και να στείλουν καταβληθισμούς χωρίς να έχουν πάρει τις κατάλληλες αδειοδοτήσεις, υπάρχει ζήτημα. Όπως επίσης υπάρχει ζήτημα και για τις μεγάλες και για τις οργανωμένες μη κυβερνητικές οργανώσεις, οι οποίες δεν μπορούν να πάνε και να στήσουν ένα καταβλισμό όπου νομίζουν ότι είναι σωστό να στηθεί ένας τέτοιος καταβλισμός. Θα πρέπει να υπάρχουν αδειοδοτήσεις, να μπουν αυτοί οι καταβλισμοί μέσα στα σχέδια της πολιτικής προστασίας. Ακριβώς, υπάρχει συντονισμός. Υπάρχουν σημεία τα οποία είναι απορροές υδάτων από τα βουνά. Αν πάνε και κάνουν ένα καταβλισμό εκεί μέσα και κάνει μια καταιγίδα, καταλαβαίνετε τι πρέπει να γίνει. Επομένως, θα πρέπει όλο αυτό να μπει στο γενικότερο σχεδιασμό της πολιτικής προστασίας του νησιού, διότι πλέον στα νησιά μας εμείς δεν έχουμε να προστατεύσουμε μόνο τους μόνιμους κατοίκους και τους επισκέπτες, αλλά έχουμε να προστατεύσουμε και τους πρόσφυγες και τους μετανάστες. Και εμείς σε αυτή τη διάσταση κινούμαστε. Επομένως, εδώ θέλει μια σοβαρότητα. Όπως επίσης το πολύ μεγάλο θέμα, το οποίο εκρούσαμε καμπανάκι κινδύνου από τον Νοέμβριο μήνα, αυτό που παρέχουν οι υπηρεσίες υγείας. Δεν μπορεί να μην είναι πάρα πολλοί άνθρωποι έρχονται με ασθένειες, εξαντλημένοι από όλη την πορεία, από την Συρία, από το Ιράκ, και δεν ξέρω κι αν είναι και εμβολιασμένοι πολλοί εξ αυτών. Και εδώ υπάρχουν δύο ζητήματα. Υπάρχει το ζήτημα αυτό καθεαυτό της υγείας και της υγειονομικής περίθαλψης αυτών των ανθρώπων, των μεταναστών και προσφύγων. Όμως υπάρχει και άλλο ένα θέμα. Το θέμα της δημόσιας υγείας των νησιωτών.
το οποίο είναι εξίσου σοβαρό. Και σε αυτή την λογική κινηθήκαμε σε συνεργασία με το Υπουργείο Υγείας. Έχει βγει πλέον οδηγία όπου μας έχει δώσει συγκεκριμένη αρμοδιότητα όπως υπάρχει δυνατότητα από τον νόμο, και πλέον έχουμε οργανώσει ένα συντονιστικό όργανο μαζί με τον Ιατρικό Σύλλογο, γιατί δεν μπορούν οι υπηρεσίες περιφέρειας μόνες να πιστοποιούν την δυνατότητα των νοσηλευτών και των ιατρών για να παρέχουν τις υπηρεσίες. Υπάρχει και συγκεκριμένη ανάρτηση στο site της περιφέρειας με τις οδηγίες τις οποίες μπορούν να ακολουθούν. Δηλαδή, πριν βγάλουν το εισιτήριο του πλοίου, να έχουν περάσει από ιατρικές εξετάσεις οι πρόσφυγες και οι μετανάστες? Όχι, αυτό αφορά στις ΜΚΟ που έρχονται για να παρέχουν υπηρεσίες υγείας. Το πού θα πάνε, ερχόμενοι στη Λέσβο, σε ποιο γραφείο θα πάνε, να καταθέσουν τα δικαιολογητικά και τα πιστοποιητικά τους. Οι πρόσφυγες όμως από την άλλη, μια που το αναφέρουμε, κύριε Περιφερειάρχα, υπάρχει ιατρική πρόνοια και πρόληψη, ούτως ώστε οι άνθρωποι αυτοί, αν ασθενούν, που προφανώς είναι ταλαιπωρημένοι, να μπορούν να ιαθούν και να μην συνεχίσουν το ταξίδι τους με όποια ασθένεια φέρνουν. Δεν λέω ότι είναι όλοι, αλλά προφανώς έχουμε ακούσει και από δημοσιογραφικές μαρτυρίες και από τις μη κυβερνητικές οργανώσεις ότι είναι άνθρωποι εξασθενισμένοι. Όπου εκεί καταλαβαίνετε τι πολύ μεγάλο βάρος και τι επιβάρυνση έχουμε στις υφιστάμενες δομές υγείας των νησιών, που είναι συγκεκριμένες. Και βεβαίως εδώ βοηθάνε πάρα πολύ οι γιατροί χωρίς σύνορα. Το Κελπνό, το οποίο πλέον έχει αναπτύξει δράση και μάλιστα κάνει και κάποιες έκτακτες προσλήψεις αυτόν τον καιρό για τα νησιά. Αλλά δεν παύουν όμως να υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλες ανάγκες. Και εδώ απλώς να σας πω ότι έχουμε προγραμματίσει την Τρίτη στο Περιφερειακό Συμβούλιο μια ειδική συζήτηση για το θέμα της υγείας. Το θέμα της υγείας είναι μεγάλο και ζητάμε βοήθεια και από την ελληνική κυβέρνηση σε αυτό, αλλά και από τους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Πρέπει εκεί να έρθουν πόροι. Με μελανότερα χρώματα αυτό το οποίο υποψιαζόμασταν εμείς, ότι οι μεταναστευτικές ροές είναι μεγαλύτερες το 2016. Αυτό το πράγμα που γίνεται, να υψώνουν τείχη, να καταργούν τη συνθήκη Σέγγεν και να μένουν οι άνθρωποι αυτοί εδώ, οι οποίοι θα είναι πολλαπλάσιοι το 2016 από το 2015, προφανώς επιζητεί λύση σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Οι μετεγκαταστάσεις 160.000 ανθρώπων δεν γίνονται, μόνο 272 έχουν πάει. Και φαίνεται ότι κανένας δεν θέλει, Χρήστο, να δώσει λύση. Κανένας δεν θέλει. Θέλω να ρωτήσω την κυρία Περιφερειάρχη αν έχει αλλάξει ο μέσος όρος παραμονής στη Λέσβο, ας πούμε. Ναι, βεβαίως και έχει αλλάξει. Να σας δώσω ένα στοιχείο, νομίζω. Δηλαδή, πόσο ήταν στην αρχή της κρίσης ο μέσος όρος παραμονής και πόσος είναι σήμερα, με βάση και τις ροές που έχετε, έτσι? Υπήρχαν μέρες του Σεπτεμβρίου όπου η κατάσταση ήταν δραματική. Είχαμε φτάσει να έχουμε πάνω στο νησί της Λέσβου περισσότερο από 30.000 μετανάστες και πρόσφυγες, οι οποίοι δεν μπορούσαν καθόλου να προχωρήσει η διαδικασία της πιστοποίησης. Το θυμάστε αυτό. Αυτή τη στιγμή όμως υπάρχει δυνατότητα να παραμένουν λίγες ώρες, δηλαδή 24-48 ώρες. Προχθές ήρθαν 2.000. Πόσο παραμένουν? Κατευθείαν σχεδόν φεύγουν. 2.000 μέσα στην ημέρα ταυτοποιούνται οι περισσότεροι. Προχθές, θα σας δώσω ένα παράδειγμα και νομίζω ότι αυτό απαντάει στην ερώτησή σας. Προχθές ήρθαν 2.400, πιστοποιήθηκαν οι 2.200. Κατευθείαν έγινε έκτακτη δρομολόγηση του Ελευθέριος Βενιζέλος, πήρε τους ανθρώπους και έφυγαν. Διότι δεν υπάρχει δυνατότητα για να παραμείνουν περισσότερο. Εμείς αυτό που μπορούμε να προσφέρουμε στα νησιά μας, και σε αυτή την κατεύθυνση κινείται τώρα πια και η κυβέρνηση, ήταν αυτό που λέγαμε από την αρχή, από το Μάιο μήνα. Να υπάρχει μια οργανωμένη δομή γρήγορης και σοβαρής ταυτοποίησης, όπως ορίζουν οι διεθνείς κανόνες και όσο οφείλουμε να κάνουμε, φιλώντας τα σύνορα της Ευρώπης. Και από εκεί και πέρα αυτοί οι άνθρωποι, έχοντας ταυτοποιηθεί, να φεύγουν γρήγορα. Τα νησιά δεν μπορούν να σηκώσουν περισσότερο βάρος από αυτό. Πώς είναι τα πράγματα, Χίο Σάμο? Αντίστοιχα, τηρουμένων των αναλογιών, είναι και στη Σάμο. Στη Σάμο μπήκαν περίπου 400 άνθρωποι προχθές. Δεν είναι λίγοι για ένα νησί όπως η Σάμος. Και να σκεφτούμε ότι η Σάμος σηκώνει και το βάρος των εισερχομένων στο Αγαθονήσι. Θέλουμε, κυρία Περιφερειάρχη, δύο θέματα να μας πείτε. Καταρχάς, είσαστε από τις περιφέρειες που καλύψατε τα προγράμματα που είχαν μείνει του ΕΣΠΑ και μάλιστα με πολύ σύντομη και καλή απορρόφηση. Αυτό τι σημαίνει πρακτικά για τους ανθρώπους στο Βόρειο Αιγαίο? Κοιτάξτε να δείτε, υπό πολύ αντίξωες συνθήκες, και αυτό δεν το λέω για να το κάνω το θέμα σοβαρό και δραματικό. Ήταν όντως αντίξωες συνθήκες. Γιατί όταν έχεις μεταναστευτικό, με ό,τι αυτό σημαίνει, όταν υπάρχουν συγκεκριμένα δεδομένα για τη χώρα. Αλλαγή φορολογικής πολιτικής. Capital control.
κλειστές τράπεζες. Διότι να μην ξεχνάμε ότι ο Ιούλιος και ο Αύγουστος ήταν με τεράστια χρηματοδοτικά προβλήματα. Το γεγονός του ότι από το 68% που ήταν η απορρόφηση του ΕΣΠΑ το Δεκέμβριο του 2014 το πήγαμε στο 119%. Κλείσαμε. Πώς σημαίνει 119%? 100% να μου πείτε. 119% πού προκύπτει τώρα, κύριε Περιφερειάρχα? Κοιτάξτε, να κάνουμε κι εμείς κανένα πρόγραμμα. Είχαμε 119%. Είχαμε την δυνατότητα να έχουμε στη διάθεσή μας πιστώσεις, ναι, και επομένως όσο τα έργα προχωρούσαν και απορροφούσαν πιστώσεις, ουσιαστικά καλύπταμε πιθανώς άλλα προγράμματα, όχι περιφερειακά και τομεακά ακόμα, τα οποία δεν κάνανε απορρόφηση. Άρα τρέξαμε γρήγορα, μάλιστα, και απορροφούσαμε τις δυνατότητες. Και ξέρετε αυτό, έχει τη σημασία το 119, το οποίο σίγουρα είναι ένα ρεκόρ. Όμως μεγαλύτερη σημασία έχει για τις δυνατότητες τις οποίες μπορεί να δώσει ως μια παραγωγή νέου πλούτου για το μέλλον. Και σε αυτή τη διάσταση πρέπει να το δούμε. Και αυτό είναι αυτό που θέλουν τα νησιά. Θέλω να πάμε, κυρία Περιφερειάρχα, στην τοπική οικονομία. Σε τι φάση βρίσκεται, πώς και αν έχει επηρεαστεί από το προσφυγικό και ποιες είναι οι προοπτικές για τον τουρισμό το 2016. Τι εικόνα έχετε? Τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Έχει επηρεαστεί και η τοπική οικονομία και όλο το οικονομικό γίγνεσθε των νησιών. Και νομίζω ότι αυτό το καταλαβαίνουμε. Υπάρχει μια κατάσταση η οποία είναι πρωτόγνωρη και εμείς αυτό το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε είναι να δημιουργήσουμε ένα ανάχωμα, να ανακόψουμε αυτές τις επιβαρύνσεις, και γι' αυτό το λόγο και στη συνάντηση που είχα το Σεπτέμβριο με τον κύριο Γιούγκερ, αυτό το οποίο τόνισα ήταν ότι αυτό που χρειαζόμαστε είναι ένα ειδικό πρόγραμμα στήριξης, οικονομικής στήριξης των νησιών για να αντιμετωπίσουμε τα νέα δεδομένα. Εδώ έχουμε νέα δεδομένα, έχουμε νέες συνθήκες, οι οποίες έχουν διαμορφώσει μια ακόμα μεγαλύτερη δύσκολη κατάσταση από αυτή η οποία υπάρχει στη χώρα. Έχετε πληροφορίες? Έχουμε μια νησίδα δηλαδή γης, μια νησίδα στην Ελλάδα, η οποία χρειάζεται ειδική στήριξη. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο είχαμε ξεκινήσει με τον Νίκο τον Χριστοδουλάκη όταν ήταν ο υπηρεσιακός υπουργός, και συνεχίζουμε και τώρα και με τον Αλέξανδρο τον Χαρίτσι μια ειδική προσέγγιση για πρόγραμμα στήριξης. Ναι, απλώς πάνε αργά τα πράγματα. Πρέπει να πάμε πιο γρήγορα. Έχετε πληροφορίες για φορολογικές διαφοροποιήσεις στην περιφέρειά σας σε κάποια μέρη λόγω του προσφυγικού? Αυτό το οποίο προσπαθούμε είναι να μην αλλάξει το υφιστάμενο καθεστώς του ΦΠΑ. Διότι ο ΦΠΑ, το ειδικό καθεστώς του ΦΠΑ δεν είναι προνόμιο για τα νησιά. Έρχεται ως μια ανταπόδοση για τον νησιωτικό ισοδύναμο. Ακριβώς. Και αυτή τη στιγμή, δεδομένου και του μεταναστευτικού, θα ήταν ακόμα μεγαλύτερος όλεθρος το να έχουμε αλλαγή στο ΦΠΑ. Το είχαμε θέσει και στον κύριο Σούλτς, τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, στη συνέντευξή μας, και το είχε αποδεχτεί ότι πραγματικά υπάρχει θέμα και πρέπει να δοθεί μια λύση. Και εγώ στη συζήτηση που λέγαμε νωρίτερα, γιατί όλα παίζουν για το ρόλο τους, μια που κουβεντιάζαμε για τη βενζίνη, μας λέει φίλος από τη Λίμνο, μια που λες εσύ για ένα 26, ένα 53 στην Λίμνο. Καλημέρα. Στα νησιά είναι ενδεικτικό, ας πούμε, τη διαφορά. διαφορά. Αυτό είναι ένα θέμα, έτσι, μεγάλη συζήτηση, γιατί δεν νομίζω ότι η τεράστια διαφορά βενζίνης από τα αστικά κέντρα στα νησιά μπορεί να δικαιολογηθεί από το μεταφορικό κόστος. Και εδώ βεβαίως επιτρέψτε μου να πω ένα θέμα το οποίο θεωρώ πάρα πολύ σοβαρό και σχετίζεται με το θέμα των αγροτών. Δεν μπορεί να αντιμετωπίζουμε όλες τις καταστάσεις με τον ίδιο τρόπο και οριζόντια. Υπάρχουν ειδικές συνθήκες στα νησιά. Ακόμα και σε αυτό ακριβώς το αγροτικό το ζήτημα. Δεν μπορεί να αντιμετωπίσει κανείς τον αγρότη που ζει σε ένα νησί κάτω από 3.000 κατοίκους και που όλοι, ξέρω εγώ, οι αμπελουργοί είναι 5. Δεν μπορεί να τον αντιμετωπίσει με τα ίδια μέτρα και με τα ίδια σταθμά όπως όλη την υπόλοιπη χώρα. Δηλαδή και εκεί θα πρέπει να δούμε αυτή ακριβώς τη διάσταση. Δεν μπορεί τους αγρότες που αυτή τη στιγμή στη Μόρια δεν μπόρεσαν να μπουν ούτε μέσα στα κτήματά τους για να μαζέψουν τις ελιές, γιατί υπάρχουν παντού οι μετανάστες μέσα στα κτήματά τους. Δεν μπορεί αυτούς τους ανθρώπους να μην τους αντιμετωπίσουμε με έναν διαφορετικό τρόπο και να μην προσεγγίσουμε αυτό το τόσο σοβαρό ζήτημα της επιβάρησης και της αγροτικής παραγωγής ακόμα για το μεταναστευτικό. Πολλοί λένε, μα τώρα το μεταναστευτικό το βάζετε σε όλα τα θέματα. Όχι, δεν το βάζουμε σε όλα τα θέματα επειδή δεν πρέπει ή ως πρόσχημα. Είναι μια πραγματικότητα. Είναι μια πραγματικότητα, ακριβώς. Οι ψαράδες
την εποχή που ήταν η φουλ εποχή του ψαρέματος, αντί οι άνθρωποι να κάνουν τη δουλειά τους, σώζανε ζωές. Διότι δεν μπορεί ο νησιώτης να βλέπει τον άνθρωπο να πνίγεται και να αντιδρά όπως αντιδρά ο Βόρειο Ευρωπαίος. Ο νησιώτης έχει στο DNA του τη συμπόνια προς τον άνθρωπο και αφήνει το μεροκάματο στην άκρη για να περιθάλψει το διπλανό του. Και αυτό είναι μια πραγματικότητα. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε, κύριε Πλευρά. Το έχει ζήσει. Όπως εσάς και συναδέλφους σας, διότι η Περιφερειάρχηση έχετε αναλάβει ένα σπουδαίο ρόλο κατά τόπου στις 13 περιφέρειες και πραγματικά θέλουμε να το αναδείξουμε, γιατί είναι νέος τρόπος λειτουργίας του κράτους και είναι πολύ σημαντική η δραστηριότητά σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είμαστε οι πρώτοι στους οποίους έρχεται ένα πρόβλημα και δεν μπορείς παρά όχι μόνο να το αντιμετωπίσεις το πρόβλημα, αλλά και να ανασχεδιάσεις όλο τον αναπτυξιακό σου προγραμματισμό με τα νέα δεδομένα. Και ξέρετε, αυτό είναι μια δύσκολη ισορροπία. Το να μπορέσεις να αντιμετωπίσεις και την καθημερινότητα από τη μία και από την άλλη πάλι να επικαιροποιείς συνέχεια τον αναπτυξιακό σχεδιασμό. Και το 119 αυτή τη δυνατότητα μας δίνει. Να είστε καλά. Κυρία Χριστιάνα Καλογύρου, σας ευχαριστούμε. Καλή δουλειά. Έχετε πολύ δουλειά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία σήμερα εδώ.